Της Τριανταφυλλιά στα φύλλα, λοιπόν, οι νέοι για τη Δόμνα Σαμίου, και στη σημερινή μας εκπομπή έχουμε κάποια από τα πολλά συγκροτήματα νέων μουσικών που συμμετείχαν στην τρίτη συνάντηση που διοργάνωσε ο Καλλιτεχνικός Σύλλογος Δημοτικής Μουσικής Δόμνας Σαμίου. Και Σωκράτη Συνόπουλε, θα συνεχίσουμε τώρα με ένα ποντιακό σχήμα, το 1919, που ακριβώς είναι το 1919, η ημερομηνία της γενοκτονίας των Ποντίων. Έχουμε λοιπόν τη χαρά να έχουμε μαζί μας αυτή την μεγάλη ορχήστρα νέων μουσικών και τον Γιάννη τον Μιχαηλίδη που είναι στο τραγούδι. Ο Γιάννης και αυτός τώρα έχει έρθει στο μεταπτυχιακό του Τμήματος Μουσικών Σπουδών του Πανεπιστημίου της Αθήνας. Για πες μας λοιπόν για αυτή την ορχήστρα εδώ, μεγάλη ορχήστρα και ιδιαίτερη. Ναι, και ο λόγος που το φεστιβάλ, η συνάντησή μας είναι νέων συγκροτημάτων, δεν είναι καθόλου τυχαία επιλογή της λέξης συγκροτήματος, δεδομένου ότι όλες οι μουσικές, πόσο μάλλον οι παραδοσιακές μουσικές και οι ελληνικές παραδοσιακές μουσικές, είναι μουσικές συνεργασίας. Και δεν είναι τυχαίο ότι οι κομπανίες οι γνωστές του παλιότερου καιρού ήταν κομπανίες δεμένες είτε με οικογενειακούς δεσμούς συνήθως, είτε με δεσμούς φιλικούς ή απλώς τριβής στο χρόνο. Δηλαδή χρειάζεται το δέσιμο της ομάδας. Όσο μεγαλώνει τώρα αυτό το συγκρότημα, τόσο μεγαλύτερη είναι και η πρόκληση. Και η ορχήστρα λοιπόν 1919 είναι μια ορχήστρα μεγάλη που παίζει μουσικές που συνήθως εκ παραδόσεως παίζονται από μια ζυγιά ή του πολύ 2-3 όργανα. Φυσικά δεν είναι οι πρώτοι που μεγαλώνουν μια ζυγιά, ούτε καν στην ποντιακή μουσική, αλλά είναι οι πρώτοι που το κάνουν σε τόσο μεγάλο βαθμό. Εκεί πρέπει να είναι τελείως άλλη προσέγγιση. Δεν υπάρχει τόση ελευθερία του μουσικού, του Λιράρη για παράδειγμα, που υπό άλλες συνθήκες θα οδηγούσε όπως ήθελε το κομμάτι με τις φράσεις, έχοντας ένα μεδαουλιέρ να τον συνοδεύει. Εδώ χρειάζεται μια πρόβα, χρειάζονται όροι δηλαδή ορχήστρας με έναν τρόπο και ενορχιστρωτικό και φυσικά χρειάζεται πολλή δουλειά για να βγει ένα σωστό αποτέλεσμα και η ορχήστρα 1919 είναι ένα πολύ ωραίο παράδειγμα. Και θα δούμε και κάτι ανάλογο στην άλλη μεγάλη ορχήστρα που συμμετείχε φέτος και που θα κλείσει τη σημερινή μας εκπομπή, την ορχήστρα Φίβος Ανογιαννάκης, που και αυτή αποτελείται έτσι από πολλά μέλη. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε την ορχήστρα 1919, ξεκινώντας με ένα αργό ομάλ από την περιοχή Κάρς του Πόντου, παραδοσιακά δύστιχα που αναφέρονται στην αναχώρηση των Ποντίων μετά το διωγμό που ήρθαν στην Ελλάδα και ακριβώς λέει είναι η στίχη «Καράβια πάγαιναν και έρχονταν μπροστά στην έρμη τραπεζούντα, τα όνειρα χαθήκανε και οι καρδιές ματώσαν. Έλα καράβι, έλα γυαλό γυαλό, φέρε με στην Ελλάδα και άμε στο καλό». Και παποριά πάγνε και έρχονταν στο τσόλ την τραπεζούνταν. Και παποριά πάγνε και έρχονταν στο τσόλ την τραπεζούνταν. Και τον ερτά πόλια χαντάνε και τα καρδιάσματούνταν. Και τον ερτά όλια χαντάνε και τα καρδιάσματούνταν. Αχ, και να δα ακούς κλαψιμάτα και να κι παρακαλιάς και σόγαρς και σωσαρικαμείς βαρχιμάτα λαλιάς και σόγαρς και σωσαρικαμείς βαρχιμάτα λαλιάς.
έλα γυαλό, γυαλώνει. Και έλα παπορ, έλα γυαλό, γυαλώνει. Και φέρομαι και στην Ελλάδα και δεν βάσω καλόνι. Και φέρομαι και στην Ελλάδα και δεν βάσω καλόνι. Αχ, και να τα ακούς κλαψιμάτα και να έχει παραγκαλιάς και σοβαρς και σωσαριγάμις βαρκιμάτα λάριας και σοβαρς και σωσαριγάμις βαρκιμάτα λάριας. Της Τριανταφυλλιάς στα φύλλα λοιπόν και το μουσικό σχήμα 19-19 από την μουσική παράδοση του Πόντου και να συνεχίσουμε, Σωκράτη, τώρα με άλλα δύο χαρακτηριστικά έτσι, κομμάτια που έχουν διαλέξει τα παιδιά εδώ. Ένα ομάλ από την περιοχή Κάρς, γνωστό και αγαπημένο, 40 μήλα κόκκινα σε ένα μαντίλ δεμένα, και αμέσως μετά ο Μάλιν, ενεάσιμος ρυθμός που θυμίζει τον Καρσιλαμά, αλλά δεν είναι, χορεύεται έτσι τελείως διαφορετικά, από την περιοχή της Γαράσαρης του Πόντου, και είναι χαρακτηριστική στίχη. Κάτω στον αηλιά θερίζει η αγαπημένη μου, τι όμορφα και με τη χάρη κρατάει το δρεπάνι της, ντέμορφα και νόστιμα κρατεί το καγανόπον. Και κλείνει με χιουμοριστικούς στίχους. Από όλα τα πετούμενα ο ψήλων έστιν χάριν, πατ φιλεί την έμορφον απάν στο μαξιλάριν. Από όλα τα πετούμενα λοιπόν ο ψήλος έχει τη μεγαλύτερη χάρη, γιατί πατεί και φιλεί την όμορφη πάνω στο μαξιλάρι, και εμείς το τραγουδάμε.
σας στον ουρανό για βρήν αστροπακάτι βάσνε, αστροπακάτι βάσνε. Πόσα καρδόπα έκαψες μουλή, πόσα καρδόπα έκαψες για βρήν και πόσα στενάζνε, και πόσα στενάζνε. Για έλα, έλα πουλή και λέτε με έλα για βρήν, το τομάτο τερεμάς πουλή, ασύρ και βέρτα πουλή, ασύρ και βέρτα πουλή. Πατήφιλη την εμορφών, απάσω μαξιλά